δεν αντέχουν υπερβολικές δόσεις πραγματικότητας. Κι όμως, δόκτωρα Άρμονη, θα ήταν περισσότερο τίμιο αν ο καθένας από εμάς είχε το θάρρος να αντιμετωπίσει τη δική του αλήθεια. Μερικοί άνθρωποι δεν συνεισύνια. Μερικοί άνθρωποι φτάνουν άθελά τους πλέον και ανακαλύπτουν αυτό που ψάχνετε εσείς να ανακαλύψετε. Την τελική αλήθεια. Και δεν το άδειξαν. Δεν το άδειξαν. Σε ποιους αναφέρεστε, στους ασθενείς σας, τους επιζήσαντες από την Ατακάμα? Ναι, σε αυτούς. Τι είναι αυτό που δεν μπόρεσαν να αντέξουν, τι είναι αυτό που έκανε το νου τους να σαλέψει? Δεν ξέρω! Κι ούτε κι αυτοί θέλουν να ξέρουν και δεν θυμούνται και θέλουν να ξεχάσουν. Να ξεχάσουν τι? Δεν με νοιάζει! Δεν με νοιάζει! Το μόνο που καταλαβαίνω είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι εκεί πρέπει να έρθουν πάλι πίσω στον κόσμο το δικό μας και εγώ είμαι υποχρεωμένος να τους βοηθήσω. Και εδώ φαντάζομαι είναι που ξεκινάει η πρωτοτυπία της μεθόδου σας. Το θέατρο. Ναι. Εδώ αρχίζει το θέατρο, Δεσποινής. Μα ελάτε, η παράσταση θα αρχίσει σε λίγο. Δεν καταλαβαίνω. Έφτιαξα μια θεατρική απομίμηση του νοήματος της